κάνω. Φέρε μου καλάτι. Στάνει, στάνει, λίσα το κάνες. Φέρε εγώ. Φέρε μου το πιπέρι. Στάνει, στάνει, θα τους κάψεις τους άντρες. Φέρε εγώ. Πολύ αλάτι έχω ρίξει. Δεν πειράζει, εξάλλου οι άντρες θα το φάνε. Γιατί θα δουλεύουν και θα έχουν κουραστεί. Φέραμε το φαγητό. Ελάτε, ελάτε. Παναγιά μου ένα φίδι. Ω, παρηθιστική θα μείνουμε. Ένα γιατρό, ρε, αυτοί κάνεστε τη γητάτε ένα γιατρό. Μετά το σέρο. Ο τρίγος είναι κουραστική δουλειά και θέλει πολλά χέρια. Το λέει και η παροιμία. Σέρος, τρίγος, πόλεμος. Φεύγεις στο χάραμα και γυρίζεις λίγο πρωτού βασιλέψει ο ήλιος. Όλη τη μέρα σκεφτός να κόβεις από τα κλίματα στα φύλλα, να σε χτυπάει ο ήλιος κατά κέφαλα, να κολλούν τα δάκτυλά σου από το μούστο, να σε περιτριγυρίζουν μέλισσες και σφίγγες, να βυθίζονται τα πόδια σου στα οργωμένα χώματα μέχρι τον αστράγαλο. Πάμε, παιδιά! Κοίτα γέννη, όλα αυτά τα κτήματα είναι δικά μου και σε λίγο θα γίνουν δικά σου, ό,τι πεις πατέρα. Άντε παιδί, πείνε μου ότι είσαι και εσύ, χρειάζονται χέρια. Λοιπόν παιδιά, μέχρι το απόγευμα να έχουμε τελειώσει. Μόλις στο αφεντικό. Αφεντικό, θα μαζέψαμε όλα. Μπράβο, τελειώσουμε και για σήμερα. Αύριο πάλι στη Γούσμουζα. Θα βγάλουμε και καλό κρασί. Τα χαρούγια μπορεί και θα μας έρθουν. Ο πατέρας τα έφερε στο σπίτι και τα άγγιζε στο πατητή. Οι πατητάδες με πλημμένα πόδια και με σηκωμένα παντελόνια άρχισαν το πάτημα. Πάμε, παιδιά μου.